Συγχαρητήρια. Είστε σκεπτικιστής. Αναζητάτε, όχι, απαιτείτε απαντήσεις σε όλα τα ερωτήματα της ζωής. Πιθανότατα ξοδεύετε πάρα πολύ χρόνο διαβάζοντας και αναζητώντας απαντήσεις για το πώς λειτουργεί ο κόσμος και σας αρέσουν τα ντοκιμαντέρ πολύ περισσότερο από τη μυθοπλασία, με πιθανή εξαίρεση την επιστημονική φαντασία. Σας αρέσει επίσης να λέτε στους ανθρώπους για την πραγματική κατάσταση του κόσμου και δεν αποφεύγετε μια καλή συζήτηση με κανέναν, ιδίως με τους τρελούς θεωρητικούς συνωμοσίας που χρειάζονται να μάθουν ένα μάθημα. Συμβουλεύεστε την επιστημονική βιβλιογραφία και διαβάζετε βιβλία, κατά προτίμηση μη μυθοπλαστικά. Έχετε ελάχιστο σεβασμό για τους ανθρώπους που έχουν μπει σε διάφορα λαγούμια και αντί να προσπαθείτε να κατανοήσετε την οπτική τους, συχνά απλώς τους κοροϊδεύετε, ιδιαίτερα σε διαδικτυακές συζητήσεις. Αυτή η δραστηριότητα σας δίνει κάποια ικανοποίηση, αν είστε ειλικρινείς. Μερικές φορές μπαίνετε σε μια συζήτηση για ένα θέμα όπου πρέπει να μπείτε και εσείς σε μερικά λαγούμια προκειμένου να καταλάβετε τι συμβαίνει, αλλά πιστεύετε ακράδαντα στην επιστημονική μέθοδο και έχετε πάντα την τάση να κατηγορείτε την άγνοια παρά την κακία, όταν εξηγείτε τις πράξεις πολιτικών, οργανισμών και κρατών. Έχετε ένα οξυδερκές μάτι για τις φανερές και κρυφές ατζέντες που καθοδηγούν τις αποφάσεις σε όλο τον κόσμο. Ενώ ο τρόπος συζήτησής σας φαίνεται να λειτουργεί καλά με το κυρίαρχο ρεύμα. Είστε ωστόσο λιγότερο επιτυχημένοι με τους θεωρητικούς της συνωμοσίας. Η έλλειψη σεβασμού και ενσυναίσθησης για τους τρελούς σας εμποδίζει από το να χτίσετε τη βασική εμπιστοσύνη που απαιτείτε για να βρείτε κοινό έδαφος. Όλοι μπορούν να συμφωνήσουν σε κάτι, οπότε αν πραγματικά θέλετε να επηρεάσετε τους ανθρώπους που είναι παγιδευμένοι σε ένα λαγούμι, πρέπει να μπορείτε να βρείτε αυτό το κοινό έδαφος. Ακούστε τα επιχειρήματά τους και στη συνέχεια, ως δείγμα αμοιβαίου σεβασμού, ζητήστε από αυτούς να σας ακούσουν. Βρείτε τα σημεία στα οποία συμφωνείτε και στη συνέχεια χτίστε πάνω σε αυτά, δείχνοντάς τους σκληρές αποδείξεις και λογική συλλογιστική με βάση αυτές. Καλή τύχη!